το 2010 μέχρι το 2017, σήμερα δηλαδή, ο Σύλλογος Εθελοντών Δασοπυροβεστών Άνδρου έχει συμμετάσχει σε 17 περιστατικά που έχουν να κάνουν με την ευρύτερη περιοχή στο κεντρικό ορεινό όγκο. Συγκεκριμένα, περιοχή που περικλείεται από Άρνη, Βουρκωτή, Κατακαλέη, Ευρουσιές, πάνω από τον Πιτροφό. Και τα περιστατικά, τα 17 που έχουν σχέση με την περιοχή, είναι το 12% των περιστατικών που έχει συμμετάσχει όλα αυτά τα χρόνια ο σύλλογός μας. Η έκταση που κάει και είναι αρκετά μεγάλη. Παράδειγμα, το 2012, όταν από την Βουρκωτή, από την περιοχή ανάμεσα Βουρκωτή Πιτροφού, ξεκίνησε μια μεγάλη φωτιά και κατέληξε να περάσει και τον Πιτροφό να φτάσει στο κάτω ακριβώς από το χωριό. Ήδη η περιοχή έχει δείχνει τα πρώτα σημάδια ερημοποίησης, τα οποία έχουν προέλθει από τις συχνά επαναλαμβανόμενες πυρκαγιές στην περιοχή. Κάποια σημεία έχουν καεί σε διάστημα 3 και 4 χρονών ξανά, με αποτέλεσμα να μην έχει αναβλαστήσει η περιοχή και να αντιμετωπίζει πρόβλημα διάβρωσης από τα ορμητικά νερά της βροχής. Μεγάλη ποσότητα εδάφους παρασύρεται λόγω της κλίσης προς τη θάλασσα και δεν έχουμε και την τεράστια ποσότητα εδάφους σε εκείνες περιοχές, άντε να είναι 15-20 εκατοστά το πάχος του εδάφους. Σιγά σιγά φεύγει και βγαίνουν τα βράχια και οι πέτρες που δεν φυτρώνει φυσικά πάνω εκεί τίποτα. Δεν είναι όμως το μοναδικό πρόβλημα. Πρόβλημα υπάρχει και όσον αφορά την απορρόφηση νερού στον υδροφόρο ορίζοντα. Εκεί βρίσκονται οι σημαντικότερες πηγές της Άνδρου και δεν έχει να κάνει μόνο με το ότι μειώνεται η απορρόφηση, μειώνονται επομένως και τα νερά, αλλοιώνεται και η ποιότητα του νερού. Καθώς δεν υπάρχει βλάστηση, θα φιλτράρει το βρόχινο νερό προς τον υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα.